εντάξει, Μερόλα μου. Όλα δείχνουν φυσιολογικά. Αχ, δόξα τω Θεώ. Γιατρέ, τι γίνεται με το άλλο πρόβλημα? Ποιο πρόβλημα? Αυτό που λέγαμε, ιδιαιτέρως. Α, ναι, μην ανησυχείς. Είναι απολύτως φυσιολογικό να έχεις δυσκολιότητα και πολλά αέρια. Θες λίγες φύτρες? Ναι, ναι, ας φάω και λίγες φύτρες. Εμένα πάλι, γιατρέ, κάτι άλλο με απασχολεί. Τι απασχολεί τον ευτυχισμένο μπαμπάκα? Τον ευτυχισμένο μπαμπάκα τον απασχολεί ένα θέμα, πώς να το πω. Θα ήθελα να ξέρω πότε ακριβώς πρέπει να σταματήσουμε να έχουμε σεξουαλικές επαφές. Εγώ θα έλεγα μόλις ξεκινήσουν τα αέρια. Υπάρχει κάτι που θα έπρεπε να προσέξουμε ιδιαιτέρως? Θα σας πρότεινα να μιλάτε με το μωρό για να δεθείτε μαζί του συναισθηματικά. Ναι, αγάπη μου, πρέπει να δεθούμε μαζί του. Μίλα του, μίλα του. Ναι, καλά, να του μιλήσω. Γεια σου, έμβριο. Τι κάνεις, καλά? Πάντα καλά, και εμείς καλά. Όταν νιώσεις έτοιμο, δώσε μια και βγες, να γνωριστούμε για από κοντά. Αυτά. Άντε, μίλα του και εσύ λίγο. Τι να πω, βρε αγάπη μου, τα είπες όλα. Μερόλα μου, να ξέρεις, η φωνή της μητέρας είναι πολύ καθησυχαστική για το έμβριο. Τ' άκουσες, μωράκι μου? Εντάξει, φτάνει. Καλά, ντε. Δεν θέλουμε να κρεμαστεί στον ομφάλιο λόρο, ε? Έχετε να μας πείτε και κάτι άλλο? Το υπερηχογράφημα που θα κάνουμε σε λίγες μέρες θα μας αποκαλύψει το φίλο του μωρού. Θέλετε να το μάθετε? Ναι. Όχι. Γιατί όχι, αγάπη μου? Αγάπη μου, δεν θέλεις να είναι μια έκπληξη? Να ζήσουμε όλη την αγωνία και το suspense. Θα είναι πολύ συναρπαστικό. Έχω χορτάσει αγωνία και suspense όσο περίμενα να μου κάνεις πρόταση γάμου. Τώρα δεν αντέχω άλλο. Γιατρέ, μπορείτε να μου πείτε κάτι? Θα πάρω πολλά κιλά? Αυτό είναι κληρονομικό. Εξαρτάται από τα γονίδια σου. Δηλαδή? Η μητέρα σου είναι μια ένδειξη για το βάρος που θα πάρεις. Ωχ. Μόλις δόθηκε απάντηση στο ερώτημα πότε θα σταματήσουμε το σεξ. Και δεν μου λες, εσύ τώρα τι προτιμάς να είναι, αγόρι ή κορίτσι? Αχ, δεν με νοιάζει, γογό μου, ειλικρινά δεν με ενδιαφέρει. Γερό να είναι και ό,τι να είναι. Αρκεί να μπορέσει να φορέσει αυτό εδώ το υπέροχο φορεματάκι. Και αν είναι αγόρι? Τότε θα τρέχει από μικρός στους παιδοψυχίατρους, γιατί αυτό εδώ το υπέροχο φορεματάκι θα το φορέσει οπωσδήποτε. Δεν μου λες, μήπως αυτό εδώ θα μου πήγαινε και εμένα, αλλά σε πιο σκούρο πράσινο? Εγώ? Αυτό εδώ το υπέροχο φορεματάκι είναι μορδίστικο. Εσύ έχεις άλλο μέγεθος. Το ξέρω, το σχέδιο θέλω να αντιγράψω. Πρόσεξε, μην βάλεις τη σαλιάρα. Γιατί? Εγώ τη βρίσκω πολύ χρήσιμη. Αχ, εγώ μου δεν ξέρω τι λες εσύ, αλλά εγώ έχω πολύ μεγάλη αγωνία. Πολύ μεγάλη αγωνία. Το υπερηχογράφημα θα δείξει αν είναι αγόρι ή κορίτσι. Ο Θεός μόνο να δώσει να είναι καλά. Δεν ξέρω, έχω πολλά πράγματα μέσα στο μυαλό μου. Κοντεύει να σπάσει. Θέλεις να σου πω τι κάνω εγώ για να μην έχω πολλά πράγματα μέσα στο μυαλό μου? Τι? Κάθε μέρα φαντάζομαι πως μπαίνει μέσα από το αυτί μου μία μικρή πυρέτρια και μου καθαρίζει όλον τον εγκέφαλο. Εγώ τη φέρνω μία φορά την εβδομάδα. Με διάλεξα να είμαι στην επιτροπή όπου θα ετοιμάσει την τελετή της αποφύτης από το δημοτικό. Σε διάλεξαν ανάμεσα σε πόσους υποψήφιους? Μόνο εγώ ήμουνα. Τότε συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Θα καλοπεράσεις. Σε αυτή την επιτροπή συμμετέχουν και γονείς και δάσκαλοι. Οι χειρότεροι από το κάθε είδος. Φίβο, έλα να δείξεις το καινούριο σου φούντερ στην κογό. Αχ, μπράβο, υπέροχο είναι. Με γεια σου. Θα το φοράς στην πρώτη συνεδρία της επιτροπής. Μέρι, νομίζω ότι πρέπει να πας και εσύ μαζί με το Φίβο σε αυτή την επιτροπή. Λες, γιατί? Βέβαια, εσύ είσαι ιδανική για να οργανώνεις πάρτι αποφύτησης. Δεν είναι πάρτι! Είναι τελετή! Δεν πειράζει. Η Μέρι είναι καταπληκτική σε αυτά. Ναι. Θα το κάνει σούπερ!
Εξάλλου είναι και μια πολύ καλή ευκαιρία για να ξεχαστείς και εσύ λιγάκι από τις έγνοιες της εγκυμοσύνης. Γογό μου, να σου πω κάτι. Τρομερή ιδέα. Τρομερή ιδέα. Ήδη ξέχασα ότι είμαι έγκυος. Μάμα, μιλάει η γογό. Λοιπόν, φύβο. Θα φέρουμε παίκτες από το Survivor, οπωσδήποτε το Μαρκουλάκι, τη Βέβα Αλεξιάδου. Αχ, δεν είναι τρομερή ιδέα. Θα με πηγαίνει κάθε μέρα η μητέρα μου στο σχολείο. Είμαι ευτυχισμένη. Αχ, το ξέρω, αγάπη μου, το ξέρω. Κοίτα το μωρέ, από τη χαρά του θα βάλει τα κλάματα. Άρη μου, δεν σου είπα. Θα βοηθήσω στο σχολείο του Φίβου να ετοιμάσουν την τελετή αποφύτησης. Μπράβο, αγάπη μου, μπράβο. Δεν σε πειράζει που θα λείπω μερικές ώρες από το σπίτι? Μα και βέβαια όχι, δεν με πειράξει. Να πας. Ωραία. Και πότε αρχίζετε? Αύριο το απόγευμα. Α, υπέροχα. Λοιπόν, σου προτείνω να πας από νωρίς και μη βιαστείς να γυρίσεις. Ωραία. Θέλω να πω με την ησυχία σου, για να γίνει καλή δουλειά. Σε ευχαριστώ. Λέγε, ποιος θα έρθει από το σπίτι και δεν θέλεις να είμαι εδώ? Αγάπη μου, τι είναι αυτά που λες? Εμείς οι δύο τώρα πια είμαστε παντρεμένοι. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να σου κρύβω. Λέγε! Η Μαρία Λιφέρη. Δεν το πιστεύω. Η Μαρία Λιφέρη! Ναι, γιατί κάνεις έτσι? Θα έρθει σπίτι μου η Μαρία Λιφέρη και δεν θα είμαι εγώ εδώ? Α, δεν κάνει, ε. Πρέπει οπωσδήποτε να τη συναντήσω, διότι η Μαρία Λιφέρη θα με βοηθήσει να γνωρίσω το Σάκη Ρουβά. Από πού και ως πού? Παιδί μου, η Μαρία Λιφέρη συνεργάζεται με τον Κώστα Ζόγλου, ο οποίος έχει συνεργαστεί με τους Ρέπα Παπαθανασίου, οι οποίοι έχουν ανεβάσει έργο στο Εθνικό, στο οποίο Εθνικό διευθυντής είναι ο Νίκος Κούρκουλος, ο οποίος Νίκος Κούρκουλος έχει παντρευτεί τη Μαριάννα Λάτση, η οποία Μαριάννα Λάτση είναι κολλητή του Ψινάκη, επομένως και του Σάκη Ρουβά. Α, κατάλαβα. Δηλαδή θέλεις να το γνωρίσεις μέσω τρικάλων? Δεν με ενδιαφέρει καθόλου η διαδρομή. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να μην ασχοληθείς με αυτά. Να πας στο σχολείο του Φίβου. Τι, θα ξαναπάει στο σχολείο? Επιτέλους, καιρός ήταν να το βγάλει το δημοτικό. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, κριτή της ωραιοτέρας. Γιατί η Μέρη είναι μια κούκλα και εγώ είμαι ένα τέρας? Δεν έχω χρόνο να ασχοληθώ μαζί σου, Σύχαμα. Έχω ραντεβού απόψε. Μπα! Ποιος απελπισμένος, ποιος ξέμπαρκος, ποιο ναυάγιο της ζωής κατάντησε να έχει ραντεβού μαζί σου. Καλησπέρα σας. Μισό λεπτό, Χριστάκι μου, να βάλω λίγη πούδρα. Μην κουράζεσαι, μωρό. Αφού δεν τα κατάφερε ο φουστάνος με τη μούρη σου, ό,τι και να κάνεις είναι αμάταιο. Είναι ικανός να μου λέει τέτοια όλη νύχτα. Πάμε, μωρό μου. Μην ξεχάσεις τις 12 ακριβώς να φύγεις. Θα λυθούν τα μάγια και θα ξαναγίνεις λυκάνθρωπος. Αχ, μαμά. Θα τρελαθώ από την αγωνία μου μέχρι να μάθω αν είναι κορίτσι ή αγόρι. Εσύ πώς το κατάφερες και περίμενες ένα ολόκληρους μήνες? Είχαμε κι εμείς τον τρόπο μας για να μάθουμε. Δηλαδή, πρόσεξε να δεις. Αν η κοιλιά σου ήταν ψηλά και μυτερή, είναι σίγουρα αγόρι. Αν η κοιλιά σου είναι χαμηλά και ο ποπός σου σέρνεται στο πάτωμα, είσαι από το σόι μας. Αλάνθαστη μέθοδος. Μα μου λες, τι έγινε που πήγες στο σχολείο του Φίβου? Ο Φίβος πλακώθηκε με ένα συμμαθητή του. Έγινε τρομερός καυγάς. Γιατί παράκι μου τσακωθήκανε? Δεν ξέρω. Το ρωτάω και δεν μου λέει. Από χτες μου φαίνεται πολύ παράξενα. Θυμάμαι λοιπόν όταν εσύ ήσουν στη δική του την ηλικία και σε ρωτούσα για τα προσωπικά σου, δεν έβγαζες άχνα. Και εσύ τι έκανες? Τίποτα. Δεν με ενδιέφερε. Είχα τα δικά μου. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ίσως τον αγχώνει επειδή του χρόνου θα πάει γυμνάσιο και θα αλλάξει περιβάλλον. Κι εγώ είχα αγχωθεί, αλλά αργότερα, όταν πήγα στο πανεπιστήμιο. Καρδιά μου, για τελευταία φορά, δεν έχεις πάει στο πανεπιστήμιο. Δεν πήγα εγώ, σε σχολή αισθητικής. Και λοιπόν? Τι και λοιπόν, είχαμε βιβλία, κάναμε κοπάνες, καταλήψεις, σαν πανεπιστήμιο ήτανε. Εγώ θυμάμαι μια άλλη εποχή που είχες άγχος, όταν ήταν να πας καλοκαιρινή κατασκήνωση. Καρδιά μου, για τελευταία φορά δεν ήτανε κατασκήνωση. Ήτανε το τροχόσπιτο της θείας Μαρίκας, στα Λεγρενά. Αφού είχε πισίνα. Δεν ήτανε πισίνα, μια γούρνα ήτανε. Δεν έκανε τη δουλειά της. Και βέβαια την έκανε, αφού κολυμπούσανε μέσα γουρούνια. Επίτηδες τα άφηνε η θεία σου, για να έρχεστε σε επαφή με τη φύση. Θέλω να σου μιλήσω, Μέρη. Ναι, αγάπη μου, σ' ακούω. Μη στεναχωρηθείς, αλλά δεν θέλω να ξανάρθεις μαζί μου στο σχολείο. Δεν στεναχωριέμαι. Σίγουρα.
σίγουρα, φίβο μου, μια χαρά είμαι. Δεν θα βάλεις τα κλάματα, εντάξει? Όχι. Γιατί να βάλω τα κλάματα? Ξέρεις, οι συμμαθητές μου κάτι είπαν για σένα. Α, γι' αυτό τσακώθηκες μαζί τους. Τι είπανε? Δεν θέλω να το συζητήσω, ντρέπομαι, εντάξει? Εντάξει, εντάξει, μην το συζητήσεις. Δεν θα ξανάρθω. Θέλω να πεθάνω. Σώπα, αγαπούλα μου, σε παρακαλώ τώρα, σώπα, σώπα. Τρόπιασα το γιο μου, μα τι είπα τέλος πάντων? Κάτσε να δούμε. Η Περιστεριώτισσα Νταντά πηγαίνει στο σχολείο των Βορείων Προαστίων. Σαν να λέμε, η αφρόκρεμα συναντάει τον αφρό από τα φραπέ. Προφανώς θα πέταξε καμιά μεγάλη κοτσάνα και θα το ρεζίλεψε στο παιδί, ε. Μην την άκουσα, αγάπη μου, τη δεντρογαλιά. Μαμά, η δεντρογαλιά έχει δίκιο. Αυτό θα είπανε για μένα. Ντρόπιασα το γιο μου γιατί είμαι μία μόρφωτη. Τον ντρόπιασε η μητέρα του όπως και εμένα. Μου έπεσε μία ρόγα. Μέρα κυκλοπαίδια σου. Αχ, επιτέλους. Η εγκυκλοπαίδεια του ήλιου. Εύχομαι να με φωτίσει. Μα τι σε έπιασε και διαβάζεις όλες αυτές τις εγκυκλοπαίδειες? Θέλω να πλουτίσω τις γνώσεις μου. Το ήξερες ότι το τείχος του Βερολίνου βρίσκεται στη Γερμανία? Όχι πια. Τι, μετακόμισε? Το τείχος του Βερολίνου γκρεμίστηκε το 1989. Την ίδια χρονιά που γιορτάστηκαν τα 200 χρόνια από τη Γαλλική Επανάσταση. Όσο μπόι σου λείπει, τόση γλώσσα έχεις. Αυτές οι εγκυκλοπαίδειες είναι παλιές. Αμ, γι' αυτό βρήκα μέσα ένα σελιδοδείκτη με τον υπότη της ασφάλτου. Τέλος πάντων, μάταιη η προσπάθεια. Θα είναι τα βιβλία που παρήγγειλα. Πήγαινε και πες τους ότι δεν τα θέλω. Ευχαριστούμε πολύ, δεν μας ενδιαφέρει. Θα παραμείνουμε αμόρφωτες. Καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα βιβλία που μας στέλνετε, που έχει παραγγείλει η μαμά μου, αλλά δεν θα τα δεχτούμε γιατί θέλουμε να μείνουμε αμόρφωτες. Πόπο ντροπή! Κυρία Λιφέρη, χίλια συγγνώμη, περάστε, περάστε, σας παρακαλώ. Το παιδί δεν ήξερε ποια είστε. Αχ, αυτή η νεολαία. Αφήστε τα, για πέταμα είναι. Εγώ στην ηλικία της ξημεροβραδιαζόμουν με το τετράγωνο των αστέρων και την κραυγή των λύκων. Να υποθέσω ότι δεν βλέπατε, κάνε ό,τι κάνω. Σοβαρά μιλάτε? Αυτή τη στιγμή μπορώ να σας κάνω ό,τι κάνατε. Όχι, άστε, καλύτερα δεν θα τα αντέξω. Είδα τα τετράγωνα με το Μαρίνο. Ήρθα λιγάκι νωρίτερα. Ελπίζω ο κύριος Μακόπουλος να μην έχει πρόβλημα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα έρθει όπου να είναι. Εγώ είμαι η Μέρη, η σύζυγός του. Και όπως καταλαβαίνετε, φανατική θαυμαστριά σας. Δεν είστε η μόνη. Χιλιάδες είστε, χιλιάδες. Ελάτε. Αχ, περάστε, καθίστε. Ευχαριστώ. Σας έχω δει και στο θέατρο. Ποιο? Τον Ιωάννη τον Πρόδρομο. Είχαμε έρθει με το κατηχητικό του Περιστερίου. Πώς σου φάνηκε? Τι να σας πω. Συγκλονίστηκα. Λοιπόν, δεν είσαι η μόνη. Ένα μόνο θα σου πω. Είχαν έρθει να δουν την παράσταση τρεις μου αμεθανοί. Αλλά ξοπιστήσανε. Γίνανε χριστιανοί? Βουδιστές. Πω. Αχ, συγγνώμη για την ακαταστασία, αλλά αυτές τις μέρες τρέχω σε μια εκδήλωση του γιού μου στο σχολείο. Ήθελα και λίγο να ξεφύγω από τα προβλήματά μου, αλλά τα έκανα θάλασσα. Δεν ξέρω τι ακριβώς είπα. Και τον έκανα ρεζίλη για τη Μιλίδια. Τώρα μην κάνεις έτσι, όλα θα περάσουνε. Να είσαι αισιόδοξη. Έλα. Όπως έλεγα και στο όσα παίρνει ο άνεμος, αύριο είναι μια άλλη μέρα. Σας παρακαλώ πολύ, μου δίνετε ένα αυτόγραφο. Βέβαια. Καταλαβαίνετε τι έπαθα. Δεν είναι και λίγο να ντρέπεται ο γιος σου για σένα. Είναι μαχαιριά στην καρδιά. Όχι Μέρη, Μερούλα σας παρακαλώ. Ρούλα. Λοιπόν, τελικά να φύγω για λίγο, έτσι να πάω μια βόλτα και να έρθω λίγο αργότερα. Ό,τι θέλετε. Σας έχω πει πόσο εκπληκτικοί ήσασταν στη διαφήμιση με τα μαξιλάρια. 5 αγόρασα για χάρη σας. Έλα. Ακούμπησε το κεφαλάκι σου στον ώμο της Μαρίας. Έλα. Αχ, κυρία Λιφέρη, εσείς που είσαστε τόσο έξυπνη και μορφωμένη. Μπορείτε να μου διδάξετε και εμένα κάτι. Είσαστε τόσο όμορφοι και καλλιεργημένοι. Τι να το κάνω. Ακόμα περιμένω να με φωνάξουν στο εθνικό για την επίδαυρο. Ντροπή τους. Το εθνικό θα έπρεπε να σας παρακαλάει γονατιστό. Από το στόμα σου και στο κούρκουλου τα αυτή. Φιλεναδίτσα.
Διονύση μου, τι έχεις? Σου συμβαίνει κάτι? Μισώ το Χρήστο. Και ποιος είναι ο Χρήστος? Ο φίλος της Μαράγδας. Μπα, έχει φίλο η Σμαράγδα? Έλαντε, απίστευτο κι όμως αληθινό. Και σε έχει πάρει από κάτω σαν, ε? Ω, μην ανησυχείς όμως. Είμαι επαγγελματίας εγώ. Δεν θα αφήσω αυτό το γεγονός να επηρεάσει τη δουλειά μου. Α, το βλέπω. Δεν θα με ρωτήσει γιατί μισώ αυτό τον ανώμαλο? Συγγνώμη, ποιος είναι ο ανώμαλος? Ο Χριστός. Άμα ήταν ομαλός θα έβγαινε με τη Σμαράγδα. Σωστό και αυτό. Ειλικρινά δεν μπορώ να το φανταστώ. Τελικά από ό,τι φαίνεται κάτι νιώθεις και εσύ για τη Σμαράγδα, ε? Ζηλεύεις, ε? Έτσι δεν είναι? Γιατί δεν το λες, ρε? Γιατί να της το πω? Δεν είναι εμφανές, ε? Τι άλλο να κάνω? Να τη χτυπήσω στο κεφάλι? Άσε που το έχω κάνει κι αυτό. Τελικά είμαι ένας άχρηστος. Ένα χαμένο κορμί είμαι. Τίποτα δεν είμαι. Δεν έχω λόγο να ζω. Καλύτερα να με απολύσεις. Έλα, ρε, βλακίες. Γιατί να σε απολύσω? Γιατί είναι και μία ώρα που είναι η Μαρία Λιφέρη εδώ και δεν στο έχω πει ακόμα. Άρα τώρα έχεις ένα λόγο για να θες να ζήσεις. Για να ψάξεις για δουλειά! Μη μου φωνάζεις! Πού είναι η γραβάτα μου? Βρε Μερούλα μου, να στο μάθω αυτό που μου ζήτησες, αλλά τι να σου πω, με τη Φινέτσα γεννιέσαι, δεν γίνεσαι στον δρόμο. Τέλος πάντων, να σου πω, τα ρίμαξες τα κρακεράκια, άσε κανένα και για μένα. Ένα δοκιμασμένο κόλπο είναι να αναφέρεις αποθέγματα από μεγάλους συγγραφείς. Ξέρεις εσύ, Τένεσι Ουίλιαμς, Τζόις, Κάφκα. Καλή Καρατζά. Καλή τι? Α, Καρατζά, πρέπει οπωσδήποτε να τη διαβάσεις. Διαβάζεται πάρα πολύ εύκολα, παντού. Στο αμάξι, στην εκδρομή, στη θάλασσα, ακόμα και στο βουνό. Σου μιλάει κατευθείαν στην καρδιά. Θα το έχω υπόψη μου. Μαρία μου, Μαρία μου, ήρθες κιόλας. Μαρία μου, τι κάνεις? Πολύ καλά, πολύ καλά. Συγγνώμη, δεν με ειδοποίησαν ότι έχεις έρθει. Δεν πειράζει, Άρη μου, εδώ με το μαράκι τα λέγαμε. Α, ωραία, ας τα πούμε κι εμείς λοιπόν. Λέω να περάσουμε στο γραφείο, να έχουμε λίγο ησυχία. Ωραία. Α, πού τα πας τα κρακεράκια? Όταν ένας καλεσμένος παίρνει τα κρακεράκια μαζί του, δεν το κάνουμε ποτέ θέμα. Δεν είναι Φινέτσα αυτό? Γευτιά είναι. Ναι, ναι, κατάλαβα. Τι λέγατε τόση ώρα? Μου μάθαινε πώς να φαίνομαι έξυπνη. Άρη, ο Φίβος δεν θέλει να ξαναπάω στο σχολείο. Ντρέπεται, ντρέπεται που είμαι χαζή. Μα τι λες τώρα? Μια χαρά τα λέω. Είναι η πικρή πραγματικότητα. Και αναρωτιέμαι, Άρη μου, τι θα γίνει αν και το μωρό μας ντρέπεται για μένα που είμαι χαζή. Εσύ χαζή, αγάπη μου, εσύ είσαι τετραπέρατη. Σε ποιον τρέχω κάθε φορά που χρειάζομαι μια συμβουλή όταν έχω ένα θέμα? Στο Διονύση. Σωστά. Αλλά όταν λείπει ο Διονύσης? Σε μένα. Βλέπεις? Εσύ, αγάπη μου, είσαι πανέξυπνη. Έχεις μια ξυπνάδα που δεν μαθαίνεται σε κανένα σχολείο. Είσαι, πώς να το πω, έχεις ένστικτο, έχεις διέστηση. Απορώ πώς είναι δυνατόν κάποιος να ντρέπεται για σένα. Απορώ. πού πας? Όχι, όχι. Έχουμε σοβαρή συζήτηση. Λοιπόν, Σμαράγδα, θέλω να σου αποκαλύψω κάτι. Όχι, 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 είναι πολύ κλισέ. Σμαράγδα, σε γνωρίζω από τότε που ήσουν τόσο δάμος χαράκι. Σμαράγδα, ήρθε η στιγμή να σου αποκαλύψω κάτι. Πρέπει να το βγάλω από μέσα μου. Τι συμβαίνει? Θέλω να σου πω... Τελείωνε, βιάζομαι. Ο Χρήστος με παράτησε και πρέπει πηγώντας να κάνω ένα ανώνυμο τηλεφώνημα στις ΔΟΕ. Χωρίσατε? Οριστικά. Λέγε τώρα, τι θέλεις να μου πεις? Μία φαρμακερία Τάκαλα. Τώρα που έμαθα ότι χωρίσατε, σε λυπάμαι και δεν θα στην πω. Ψέματα λες. Κάτι άλλο ήθελες να μου πεις. Γιατί κρατάς λουλούδια? Σου φέρα να βοσκήσεις. Τι βρωμάει έτσι? Έχεις βάλει άρωμα? Τι έγινε, Μπαρμπαδιονή, σε ερωτεύτηκες τα γεράματα? Όχι. Δεν με ξεγελάς εμένα. Έλα, λέγε ποια είναι. Καμία. Έλα τώρα, λέγε ποια είναι η άτυχη. Αυτή. Κυρία Λιφέρη, σας παρακαλώ, κάντε πώς είστε, κοπέλα μου. Α, τι έχετε πάθει, ομαδική παράκρουση εδώ μέσα. Σας έβλεπα στα τετράγωνα του Αστέρνου, ήταν καταπληκτική, δεν έχασα ούτε ένα επεισόδιο. Α, έλα καλό μου, ακούψε το κεφαλάκι στον ώμο της Μαρίας. Ακίνητος, πού πας? Κάτι θυμήθηκα.
Βίβο μου, δεν μπορείς να μου αποφεύγεις για πάντα. Μα δεν σε αποφεύγω. Αγάπη μου, ξέρω ότι σε απασχολεί και θέλω να μιλήσουμε. Κοίτα, και η δική μου η μητέρα κάποτε ήρθε από το σχολείο μου και οι συμμαθητές μου μου είπανε ότι σου είπανε και οι φίλοι σου για μένα. Δεν νομίζω. Κι όμως. Είπανε τη μάνα σου γκόμενα και μανούλη. Όχι. Είπαν ότι δεν έχουν ξαναδεί τέτοια χαζοβιόλα και. Τι είπανε, γκόμενα και μανούλη. Όπως το ακούς. Και όχι τόσο σεμνά. Τσακώθηκες επειδή είπαν ότι είμαι μανούλη. Ναι. Ποια παιδιά το είπανε? Μέρι. Έλα μωρέ, πλάκα κάνω. Άσε με και εμένα να το ευχαριστηθώ λιγάκι. Δηλαδή δεν σε πειράζει? Τι να με πειράζει, σε 2 μήνες τα έχω γίνει σαν την αγελάδα που γελά. Δεν το πιστεύω. Και έφαγα 2 ώρες με τη Μαρία Λιφέρη προσπαθώντας να γίνω πιο έξυπνη. Και μου πήρε και τα κρακεράκια. Τι εννοείς προσπαθώντας να γίνεις πιο έξυπνη? Πίστευα ότι σε έκανα ρεζίλη επειδή με θεωρείς χαζή. Πώς σου ήρθε αυτό? Κάποιος μου το είπε. Ποιος? Αυτή. Παρντό. Σμαραγδούλα μου, ανακάλυψα ότι δεν είμαι χαζή, είμαι απλώς έξι. Μερούλα μου, μην ξεγελάς τον εαυτό σου, είσαι και τα δύο. Είμαι αρκετά έξυπνη για να καταλάβω ότι μόλις με πρόσβαλες και αρκετά σεξι για να μην με νοιάζει. Έτοιμη μανούλα και πατερούλης. Αχ, δεν είναι τρομερό. Θα δούμε το μωράκι μας. Αν είσαι κορίτσι, μέσα κοιλιά, ίσια η πλάτη. Αχ, κοίτα. Τι. Η μύτη του. Αυτή είναι η μύτη του. Ίδια με τη δικιά μου είναι. Αχ, ναι. Είναι τρομερό. Για την ακρίβεια, αυτό που βλέπετε είναι η αντανάκλασή σας. Δεν έχω ανοίξει ακόμα την οθόνη. Λοιπόν, για να αρχίσουμε. Έχετε πάρει απόφαση? Θέλετε να μάθετε το φύλλο? Ναι. Είστε σίγουρος? Η γυναίκα μου αποφάσισε ότι θέλω να μάθω. Ωραία, λοιπόν. Για να δούμε. Τι είναι. Καλέ, τι έχουμε εδώ? Τι έχουμε? Μερούλα μου, βλέπω 4 πόδια. 4 πόδια. Παναγία μου, πώς θα το πιάνω όταν κάνει αταξίες? Γιατρέ, τι εννοείτε 4 πόδια? Τουλάχιστον έχει και ασορτή χέρια. Δεν με καταλάβατε. Είναι δίδυμα. Δίδυμα. Γιατρέ μου, είστε σίγουροι? Μα τώρα μπρίκια κολλάμε. Αχ, να τα. Κοίτα, τα βλέπεις τα χεράκια του? Ναι. Κοίτα πώς κουνιούνται. Έχουνε μία νευρικότητα. Από πού πήραν δεν ξέρω. Πω, κοίτα τα δαχτυλάκια του. Να και ο αντίχειρας. Πω, τεράστιος που είναι. Για την ακρίβεια, αυτό δεν είναι αντίχειρας. Το ένα μωρό είναι αγόρι. Α, ίδιος ο μπαμπάς του. Ευτυχισμένος ο φαλοκράτης μπαμπάκας. Ελάτε τώρα, στιβόμουν. Και από ό,τι φαίνεται έχει και μια μικρή αδελφούλα. Αχ, και κοριτσάκι. Μάλλον όχι και τόσο μικρή. Για κοριτσάκι είναι ιδιαίτερα μεγαλόσωμο. Α, ίδια η μάνα της. Μερούλα. Αγάπη μου. Προφανώς έμεινε άφωνη από την έκπληξη. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Θα αποκτήσουμε 1 αγοράκι και 1 κοριτσάκι. Συν 3 παιδιά που έχουμε ήδη. Χριστέ μου, πώς θα τα βγάλω πέρα με 5 παιδιά. Όταν πηγαίναμε μαζί σχολείο, καθόσουν στο διπλάνο κρανίο, κι όταν μου έδινες το βιβλίο, μου λέγες αγαπώ. Στις γειτονιά στο κοντινό παρκάκι, έπαιζες πάντα σαν μικρό.